Φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, χαίρετε και Χριστός Ανέστη. Με ιδιαίτερη λαμπρότητα και κατάνοιξη τελέστηκε το απόγευμα της Δευτέρας 19 Μαΐου ο εσπερινός της Ανακομιδής των Λειψάνων του Αγίου Νικολάου στο Μικρόκαστρο, παρουσία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Σισανίου και Σιατίστης κ. Αθανασίου. Ο εσπερινός τελέστηκε με τεγκομίων, ενώ στο τέλος πραγματοποιήθηκε η Ιερά Λιτάνευση της εικόνας και των τιμίων λειψάνων του Αγίου σε όλο το χωριό. Των σοφών αρχιπημένα και υμνούμεν σε Νικόλα επιστών. Τα υψηλά, η φτωχία, τα πλούσια, Πατέρ μόνος Θεουργών αρετών, εμείς του Θεού τα πουρήτα και της πάσης διετράνος έχοντες σε πρέσβην προς Χριστόν τον Θεόν, μεθα κινδύνων και θλίψεων, ο Νικόλα επατέρων, χεριστών πενήτων ορφανών και χειρών, αντιλήπτορ και προστάτα Νικόλαε, και πλέον τον κυβερνήτα και σωτήρ. Πίστη μνοδία σοφέν, τη μνήμη σου Θεόν μεγαλύνομεν. Αυτήν σεμνοπρεπώς, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ιδεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών. Εις πολλά έτη δέσποτα, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Είναι σε Νικόλα εσεπτός, αξιώνε στη ποντής χάριτος ιερομίστην, μύρον της Λυκίας των Πρόεδρων, Νικόλα εγερέρων, εμπλήσων χαράς, ευφροσύνης και αγαθοσύνης, τους ανυμνούντας Νικόλαε και δοξάζοντας τον Κύριον θερμός, συμφορών και κλειδώνιων αμαρτημάτων, νυν μας συνέχει Νικόλαε, σπεύσον σώσον ημάς θεία σου ευχές, εις ωραιότητα και ευκοσμίαν, εμαρτύρη Πάτερ Νικόλαε, η φεδρότης του προσώπου, λέλαψ πειρασμών, νυν κύκλος εν ημάς σους δου, έχοντες σε πρέσβην προς Χριστόν τον Θεόν, μεθα κινδύνων και θλίψεων, ο Νικόλα επατέρων. Κανόνα πίστεως και εικόνα πραότητος, εγκρατείας διδάσκαλον ανέδειξες την ποίμνη σου, ή των πραγμάτων αλήθεια, δια τούτο εκτίσω τη ταπεινώση, τα υψηλά, τη πτωχία τα πλούσια, Πατέρι
Νικόλαε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Λίγο πριν την απόλυση, ο Σεβασμιότατος απίφθινε λόγο προς το χριστεπώνυμο πλήθος, μεταφέροντας μηνύματα πίστης, αγάπης και ελπίδας. Τον αγαπάει, ο Άγιος Νικόλαος δεν τον αφήνει έτσι. Μας αγκαλιάζει, μας προστατεύει, μας βλέπει κάθε μέρα, μας ακούει και επεμβαίνει στη ζωή μας, οδηγώντας την με τέτοιο τρόπο, ώστε όλα να λύνονται και όλα να παίρνουν μία ευθεία οδό. Όταν πιαστούμε από το χέρι του Αγίου Νικολάου, έχουμε σίγουρο τον παράδεισο. Πιαστείτε από το χέρι του Αγίου Νικολάου, μάλλον μην αφήνετε το χέρι του Αγίου Νικολάου που είστε πιασμένοι και μην φοβάστε τίποτα. Όλα θα πάνε όπως θέλει ο Θεός. Και η ζωή μας θα είναι ευτυχισμένη, όχι χωρίς βάσανα, αλλά ευτυχισμένη. Γαλήνια και τα παιδιά μας θα τα χαιρόμαστε και τους ανθρώπους μας θα τους χαιρόμαστε και θα έχουμε μέσα στην ψυχή μας αυτό το οποίο πάντα έχουμε ανάγκη. Και ο Άγιος Νικόλαος είναι και θα είναι πάντοτε δίπλα μας. Ο αγαπημένος μας παππούς, ο Άγιος ο οποίος ακούει τα πάντα και τρέχει συνεχώς. Τελειώνει. Κάποια στιγμή ένας Άγιος ασκητής της Ερήμου, αναφέρεται στο Γεροντικό, αλλά και στην βιογραφία του Αγίου Νικολάου, έκανε προσευχή στο Θεό και λέει: Θεέ μου, σε παρακαλώ πολύ, δείξε μου πώς είναι ο Παράδεισος και πώς είναι οι Άγιοι στον Παράδεισο. Κοιμάται και βλέπει σε όραμα, έχει τεραστάκουλος και τώρα ανεβάζει στον Παράδεισο και έβλεπε τους Αγίους. Τα σπιτάκια τους πολυκατοικία, και έβλεπε πώς ζούσαν οι Άγιοι στον Παράδεισο. Κοιτούσε από εδώ, κοιτούσε από εκεί, πήγαινε, τον γύρισε σε πολλά μέρη του Παραδείσου. Κάποια στιγμή του είπε ο Άγγελος: Τώρα τελειώσαμε. Πάμε κάτω να ξαναπάς πάλι στη γη. Και του λέει ο ασκητής αυτός: Συγγνώμη, Άγιε Άγγελε του Κυρίου, είδα πολλούς Αγίους. Τον Άγιο Νικόλαο δεν τον είδα. Πού είναι? Λέει ο Άγγελος: Θα πάμε στο Θεό. Πάμε στον χρόνο του Χριστού. Όταν πηγαίνει στον χρόνο του Χριστού, ο Χριστός ο μεγάλος βασιλεύς, και στον χρόνο όλο φωτιά, όλο φως, πολύ μεγάλη χαρά. Όλοι οι άγγελοι γύρω-γύρω που έλεγαν Άγιος, Άγιος Άρα και Άγιος Κύριος Σαββαώθ, πήρε στον ουρανό και γύρω της δόξης σου. Αυτό που λέμε στην λειτουργία το λένε όλοι οι μέρη οι άγγελοι στον ουρανό, γύρω από το θρόνο του Θεού. Λέει ο άγγελος: Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο ασκητής, εδώ, ο γέροντας, θέλει να δει τον Άγιο Νικόλαο. Και λέει ο Χριστός: Αν δεν είναι ο Άγιος Νικόλαος, ας πάει κάποιος να τον φωνάξει. Και ήρθε μετά από λίγο ο Άγιος Νικόλαος, μουσχεν από πάνω μέχρι κάτω, σαν τον είχαν βουτήξει στη λεκάνη, μέσα στη στέρνα. Και λέει: Χριστέ μου, με φώναξες, ήρθα. Λέει ο Χριστός: Πού ήσουνα? Μπροστά στον ασκητή, μπροστά στο γέροντα. Κάποιος με φώναξε, λέει, βούλιαζε η βάρκα του και πήγα να τον σώσω. Ήμουν βουτυγμένος μες στη θάλασσα, είχε πέσει μες στη θάλασσα. Τον έβγαλα από τη θάλασσα και τότε με φώναξες και ήρθα αμέσως. Λέει ο Χριστός: Τον άνθρωπο τον έσωσες? Και λέει ο Άγιος Νικόλαος: Με τη χάρη του ονόματός σου και διευχών του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, Θεέ μου, ναι, τον έσω τον άνθρωπο. Είναι στην ξηρά και ευχαριστεί πολύ εσένα που τον έσωσες. Και λέει ο Χριστός τον ασκητή: Βλέπεις, γι' αυτό ο Άγιος Νικόλαος δεν είναι με τους άλλους Αγίους στον Παράδεισο. Είναι συνεχώς στον κόσμο και τρέχει και σώζει. Έτσι και εμείς εδώ που τιμούμε ιδιαίτερα στον Άγιο Νικόλαο, σε αυτόν τον πολύ όμορφο ναό, σε αυτήν την πολύ όμορφη ενορία, κάθε μέρα θα ζητούμε τη βοήθεια του Αγίου Νικολάου. Κάθε μέρα ο Άγιος Νικόλαος θα είναι δίπλα μας. Θα λέμε τα πολιτική ότι θα το μάθουμε απ' έξω. Το ξέρετε ήδη απ' έξω, το κάνουμε απίστευτος. Κάθε μέρα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ θα λέμε τα πολιτική ότι. Λέμε: Σε ευχαριστώ, Άγιο Νικόλα, για όσο έχεις κάνει στη ζωή. Σε παρακαλώ πολύ, μη μ' αφήνεις. Άγιο Νικόλα, τα παιδιά μου, τα εγγόνια μου, τον άντρα μου, τη γυναίκα μου. Άγιο Νικόλα, τον γείτονά μου που είναι άρρωστος. Εσείς ξέρετε γιατί είναι να προσεύχεστε. Ο Άγιος Νικόλαος αμέσως θα τρέχει. Αμέσως. Και θα βοηθάει όλους.
Αυτό εύχομαι, αγαπητοί μου, σε όλους σας, ο Άγιος Νικόλαος να είναι πάντα δίπλα σας και να εκπληρώνει κάθε τι για το οποίο του ζητάτε τη βοήθεια. Αμήν. Μετά το πέρας της ακολουθίας του Εσπερινού, η ενορία του Αγίου Νικολάου με τη φροντίδα και τις ετοιμασίες των γυναικών του χωριού προσέφεραν κέρασμα στους πιστούς που παραβρέθηκαν. Αυτά, κυρίες και κύριοι, ο Άγιος Νικόλαος να πρεσβεύει για όλους μας. Αμην γέννητο. Χαίρετε.